Ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Της δικαιοσύνης ήλια νοητέ και μυρσίνη εσύ δοξαστική, μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Αετόμορφα έχει τα ψηλά βουνά, στα ηφαίστεια κλίματα σειρά και τα σπίτια πιο λευκά στου γλαυκού το γειτόνεμα. Της Ασίας αν αγγίζει από τη μια, της Ευρώπης λίγο ανακουμπά, στον αιθέρα στέκει, να και στη θάλασσα μόνη της. Τα πικρά μου χέρια με τον κεραυνό, τα γυρίζω πίσω από τον καιρό. Τους παλιούς μου φίλους καλώ, με φοβέρες και με αίματα. Μάχουν όλα τα αίματα ξαντιμεθεί, κι οι φοβέρες άχλα το μυθί, και στον έναν ο άλλος μπαίνουν εναντίον οι άνεμοι. Είναι το ποίημα της δικαιοσύνης ήλια νοητέ από την ποιητική συλλογή Άξιον Εστί, η οποία αποτέλεσε ίσως και το βασικό έργο για το οποίο τιμήθηκε σαν σήμερα το 1979 ο Οδυσσέας Ελίτης με το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας ποίησης. Η κυρία Αναστασία Κουκά έχει δημοσιεύσει ένα κείμενο για αυτήν την μεγάλη μέρα, πιστεύω, για τη μεγάλη μορφή, που το συνδυάζει και με μαρτυρίες του Μίκη Θεοδωράκη για την μεταξύ του συνεργασία. Θα το δούμε αυτό το κείμενο έτσι ως έναν μέρος οφειλόμενης τιμής σε αυτόν τον κολοσιαίο ποιητή και πνευματικό άνθρωπο της πατρίδας μας, τον Οδυσσέα Ελίτη, και φυσικά και στον Μίκη Θεοδωράκη. Θεωρώ ότι σε αυτήν την περίοδο που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ειδικά οι τηλεοράσεις, που είμαστε εγκλωβισμένοι όλοι σε μεγάλο βαθμό, μας ταΐζουν με σκουπίδια και με απίστευτης φθήνιας πράγματα, ας κάνουμε μια στάση, ας κατεβούμε από αυτό το λεωφορείο της φθήνιας, να δούμε λίγο αυτούς τους δύο ανθρώπους και συγκεκριμένα τον Οδυσσέα Ελίτη μέρα που είναι. Κάποιο μεσημέρι στο όρθιο του Λουμίδη, μπροστά στο Παλάς, εκεί που έπινε τον μοναδικό καφέ εσπρέσο η αθηναϊκή ιντελιγέντσια, Σεπτέμβριο νομίζω του 60, με πλησίασε ο Οδυσσέας Ελίτης. Αφού μου μίλησε για το πόσο εκτιμά την προσπάθειά μου και πόσο αγάπησε τον επιτάφιο, πρόσθεσε: τελείωσα το Άξιον Εστί, το έργο της ζωής μου νομίζω. Θα ήθελα να σας το έστελνα κάπου, γιατί κάτι μου λέει ότι θα σας εμπνεύσει.
Έτσι γλαφυρά διηγείται ο Μίκης Θεοδωράκης την ιστορική, όπως αποδείχτηκε, συνάντησή του με τον Οδυσσέα Ελίτη. Εκείνο το μεσημέρι, στην καρδιά της πόλης, άναψε η σπίθα για τη γέννηση ενός από τα εμβληματικότερα μουσικοποιητικά έργα όλων των εποχών και παράλληλα έργο σταθμό για την διαδρομή του σπουδαίου βραβευμένου με Νόμπελ Έλληνα ποιητή, που βραβεύτηκε σαν σήμερα το 1979. Ανακοινώθηκε και το Δεκέμβρη παρέλαβε το βραβείο του. Ο Ελίτης υπήρξε ένας από τους τελευταίους της λογοτεχνικής γενιάς του 1930, αλλά και από τους πρώτους που δέχτηκαν και ενσωμάτωσαν στο έργο τους τις επαναστατικές θεωρίες ενός μοντέρνου κινήματος. Και ίσως ήταν αυτή η ισορροπία με την οποία ακροβατούσε ανάμεσα σε αυτούς τους δύο διαφορετικούς κόσμους, που τον καθιστούσε την ποιητική του μοναδική και ανεπανάληπτη. Ανάμεσα στο πλούσιο και πολυδιάστατο έργο του πάντως, το άξιον εστί αποτελούσε τόσο για τον ίδιο, όσο και για την διεθνή λογοτεχνική κοινότητα, την κορονίδα της ανθρώπινης, αλλά και της ποιητικής του υπόστασης, μιας και μέσα από αυτούς τους στίχους εξέφρασε όλα όσα ένιωθε για την πατρίδα του, την Ελλάδα, με αξιοθαύμαστη λεκτική ακρίβεια, απίστευτη τεχνική, αλλά και συγκλονιστική εκφραστικότητα. Περίπου μια δεκαετία μετά την έκδοση του έργου, ο ίδιος είχε εξομολογηθεί ποιες ήταν οι εικόνες και τα συναισθήματα που τον οδήγησαν στην δημιουργία του. Λέει ο Ελίτης: όσο κι αν μπορεί να φανεί παράξενο, την αρχική μου αφορμή να γράψω το ποίημά μου την έδωσε η διαμονή μου στην Ευρώπη τα χρόνια του 1948 με 1951. Ήταν τα φοβερά χρόνια όπου όλα τα δεινά μαζί, πόλεμος, κατοχή, κίνημα, εμφύλιος, δεν είχαν αφήσει πέτρα πάνω στην πέτρα στην Ελλάδα. Θυμάμαι τη μέρα που κατέβαινα να μπω στο αεροπλάνο, ένα τσούρμο παιδιά που παίζανε σε ένα ανοιχτό εκόπεδο. Το αυτοκίνητό μας αναγκάστηκε να σταματήσει για μια στιγμή και βάλθηκα να τα παρατηρώ. Ήταν κυριολεκτικά μέσα στα κουρέλια τα παιδιά. Χλωμά, βρώμικα, σκελετωμένα, με γόνατα παραμορφωμένα, με ρουφηγμένα πρόσωπα. Τριγυρίζανε μέσα στις σουκνίδες του οικοπέδου, ανάμεσα σε τρύπκες λεκάνες και σωρούς σκουπιδιών. Αυτή ήταν η τελευταία εικόνα που έπαιρνα από την Ελλάδα, αναχωρώντας για την Ευρώπη. Και αυτή σκεπτόμουνα ήταν η μοίρα του γένους που ακολούθησε το δρόμο της αρετής και πάλεψε αιώνες για να υπάρξει. Η ζωφερή αυτή εικόνα εναλλάσσεται πολύ σύντομα στα μάτια του ποιητή με ένα εντελώς διαφορετικό σκηνικό στην Ελβετία, το οποίο μας εξιστορεί ο ίδιος. Πριν περάσουν 24 ώρες από τις προηγούμενες εικόνες, περιδιάβαζα στο ουσί της Λοζάνης, στο μικρό δάσος πλάι στη λίμνη. Και ξαφνικά άκουσα καλπασμούς και χαρούμενες φωνές. Ήταν τα ελβετόπαιδα που έβγαιναν να κάνουν την καθημερινή τους υπασία. Αυτά που από 5 γενιές και πλέον δεν ήξεραν τι θα πει αγώνας, πείνα, θυσία. Ροδοκόκκινα, γελαστά, ντυμένα σαν πριγκιπόπουλα, με συνοδούς που φορούσαν στολές με χρυσά κουμπιά, περάσανε από μπροστά μου και μ' άφησαν σε μια κατάσταση που ξεπερνούσε την αγανάκτηση, έχοντας ο ίδιος κατά νου αυτά που είδε την προηγούμενη μέρα πηγαίνοντας στο αεροδρόμιο με τα σκελετωμένα παιδιά. Η παραμονή μου στην Ευρώπη με έκανε να βλέπω πιο καθαρά το δράμα του τόπου μας. Εκεί αναπηδούσε πιο ανάγλυφο το άδικο που κατάτρεχε τον ποιητή. Σιγά σιγά αυτά τα δύο ταυτίστηκαν μέσα μου. Οι δύο αντιφατικές εικόνες, λέει. Το επαναλαμβάνω, μπορεί να φαίνεται παράξενο, αλλά έβλεπα καθαρά ότι η μοίρα της Ελλάδας ανάμεσα στα άλλα έθνη ήταν ό,τι και η μοίρα του ποιητή ανάμεσα στους άλλους ανθρώπους. Και βέβαια εννοώ τους ανθρώπους του χρήματος και της εξουσίας. Αυτό ήταν ο πρώτος σπινθήρας. Ήταν το πρώτο έβριμα.
και η ανάγκη που ένιωθα για μία δέηση μου έδωσε ένα δεύτερο έβριμα. Να δώσω δηλαδή σε αυτήν τη διαμαρτυρία μου για το άδικο τη μορφή μιας εκκλησιαστικής λειτουργίας. Και έτσι γεννήθηκε το άξιον εστί. Η μοίρα του άξιον εστί αποδείχθηκε προδιαγραμμένη, καθώς κατάφερε να διαλύσει κάθε εμπόδιο που εμφανίστηκε στο διάβατο ποιητή και να αναδυθεί στην επιφάνεια της ζωής και της τέχνης σαν μια ολοζώντανη δύναμη, νέα, πρωτόγνωρη, ποιοτική, αλλά και με απίστευτη λαϊκή δύναμη συνάμα. Και αυτή τη δύναμη την εντόπισε αμέσως ο Μίκης Θεοδωράκης, ο οποίος μας λέει: αφού το ρούφηξα μονομιάς, από την πρώτη ως την τελευταία λέξη, βάλθηκα να το μελοποιήσω. Ίσως στην αρχή να είχα την πρόθεση να μην αφήσω απ' έξω κανέναν στίχο. Μετά συνειδητοποίησα που η σύνθεση που θα προέκυπτε θα είχε σίγουρα διάρκεια 12 ωρών. Εξάλλου στίχοι όπως το ένα το χεριδόνι, της αγάπης αίματα, ανοίγω το στόμα μου, της δικαιοσύνης ήλια νοητέ, να είσαι το σχήμα του ουρανού, με τράβηξαν σαν μαγνήτες. Τους μελοποίησα αμέσως και άρχισα πάλι να τους τραγωδώ προς μεγάλη χαρά της μικρής Μαργαρίτας και απελπίζοντας τη Μυρτώ, τη γυναίκα του δηλαδή, μέσα σε εκείνο το μικροσκοπικό δωμάτιο στο οποίο έπρεπε να τα κάνουμε όλα, λέει ο Θεοδωράκης, ενθυμούμενος στη στιγμή που πρωτοπήρε στα χέρια του τυπωμένους τους στίχους του Ελίτη. Αυτά είναι κομμάτια της ιστορίας της Ελλάδας που αντί να μας τα παρουσιάζουν αυτά στις τηλεοράσεις, μας παρουσιάζουν τις φτύνες και τις ασχήμνες, αυτά τα αποκρουστικά πράγματα κάθε πρωί και κάθε μεσημέρι για να αποβλακώνουν την ελληνική κοινωνία. Και είναι η αλήθεια πως η Ελλάδα ψήλωσε μέσα από τους στίχους του Ελίτη και ταξίδεψε στα πέρατα του κόσμου με την πιο αυθεντική, την πιο αληθινή και ιερή μορφή τους. Και τιμήθηκε στο πρόσωπο του ποιητή με την κορυφαία παγκόσμια λογοτεχνική διάκριση. Στις 10 Δεκεμβρίου του 1979, τότε παρέλαβε, σαν σήμερα ανακοινώθηκε, 10 Δεκεμβρίου του 1979, παραλαμβάνοντας το βραβείο Νόμπελ στην Ακαδημία της Στοκχόλμης, ο Οδυσσέας Ελίτης παρέδωσε πολύτιμα μαθήματα ιστορίας και τέχνης και αγραφώντας με τρόπο ξεκάθαρο το προφίλ των διαχρονικών ανθρωπίνων αξιών. Μεταξύ άλλων είπε και αυτά κατά την παραλαβή. Λέμε και το διαπιστώνουμε κάθε μέρα ότι ζούμε σε ένα χάος ηθικό και αυτό τη στιγμή που ποτέ άλλοτε η κατανομή των στοιχείων της υλικής μας ύπαρξης δεν έγινε με τόσο σύστημα, τόση στρατιωτική θα έλεγα τάξη, τόσον αδυσόπιτο έλεγχο. Η αντίφαση είναι διδακτική. Όταν σε δύο σκέλη το ένα υπερτροφεί, το άλλο ατροφεί. Μία αξιέπαινη ροπή να συνεννοηθούν σε ενιαία μονάδα οι λαοί της Ευρώπης, προσκόπτει σήμερα στην αδυναμία να συμπέσουν τα ατροφικά και τα υπερτροφικά σχέλη του πολιτισμού μας. Οι αξίες μας ούτε αυτές αποτελούν μία γλώσσα κοινή, έλεγε σε κάποιο σημείο της ομιλίας του για να συμπληρώσει αμέσως με νόημα. Για τον ποιητή μπορεί να φαίνεται παράξενο, αλλά είναι αληθές. Η μόνη κοινή γλώσσα που αισθάνεται να το απομένει είναι οι αισθήσεις. Εδώ και χιλιάδες χρόνια ο τρόπος που αγγίζονται δύο σώματα δεν άλλαξε. Μήτε οδήγησε σε καμιά σύγκρουση, όπως οι εικοσάδες των ιδεολογιών που αιματοκύλησαν τις κοινωνίες μας και μας άφησαν με αδιανά χέρια. Ακούστε, μπορεί όλοι μας να μην αγαπάμε την ποίηση, γιατί ίσως έτσι το θέλει και το εκπαιδευτικό σύστημα. Ξέρετε, ο λαός μας κάποτε έβγαζε ποιητές, μεγάλους ποιητές. Γιατί η ποίηση υπήρχε μέσα στην κοινωνία. Ξέρετε, ακόμα και στον πόντο που περπάτησα στους ελληνόφωνους, και αυτοί στιχουργούν. Όταν μιλούν, μερικές φορές στιχουργούν με ρήμα. Δηλαδή είναι λαϊκοί ποιητές. Αυτό συνέβαινε και εδώ, αυτό συνέβαινε και στην Κύπρο. Σιγά σιγά αυτό χάνεται. Και ξέρετε, η πίεση είναι σαν την πυρηνική δύναμη.
σε λίγες λέξεις κρύβει σε αυτούς τους θησαυρούς που έκλειψε, κλείνει σε αυτούς τους θησαυρούς που έκλεισε ο Ελίτης, και ο Θοδωράκης έβαλε τον πυροκροτητή και πετάχτηκαν σε όλο τον κόσμο. Εγώ θα έλεγα, πριν, επειδή έκανα μια έρευνα και να επιλέξω το κείμενο και να διαβάσω λίγο για τον άνθρωπο, άκουσα τον δίσκο Άξιον. Αλήθεια, αν μείνει κάτι από την απόψινή εκπομπή, ας είναι αυτό το έναυσμα, να ακούσουμε τα ποίηματα από τη συλλογή που συμπεριέλαβε τελικά ο Θοδωράκης σε αυτό το μουσικό έργο, το Άξιον Εστί. Αυτά ήθελα να πω για τον Οδυσσέα Ελίτη, και ας ελπίσουμε ότι θα μπει φρένο και θα κάνουμε μια ανάστροφη πορεία, να ξαναπάρουμε το δρόμο της αρετής ως έθνος, γιατί όπως σας είπα δεν. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα που αποδεικνύει ότι λείπει η αρετή και από τον πολιτικό μας κόσμο και λόγο. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Υμφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Θέλω να σας πάω σε μια άλλη διάσταση των ελληνοτουρκικών, διότι στις 8 Νοεμβρίου θα βρίσκεται στην Αθήνα ο κύριος Φιντάν και θα διερευνήσει με τον κύριο Γεραπετρίτη κατά πόσο οι δύο χώρες μπορούν να συμφωνήσουν στο πλαίσιο του διαλόγου και το αν μπορούν να καταλήξουν σε ένα συνυποσχετικό για την Χάγη, για τη βασική διαφορά που έχουν για τις θαλάσσιες ζώνες. Και θα ήθελα να μου πείτε πόσο αισιόδοξος είστε για αυτή την πορεία της συζήτησης. Και ένα σχόλιο σας παρακαλώ, διότι την ίδια στιγμή υπάρχουν φωνές στη χώρα που μιλούν για ξεπουλήματα, που μιλούν για πακέτο Κύπρου και Αιγαίου, και μάλιστα σε αυτές τις φωνές ήρθε να προσθεθεί και αυτή του πρώην Πρωθυπουργού, του κύριου Σαμαρά. Καταρχάς, επιτρέψτε μου να κάνω μια διάκριση μεταξύ των απόψεων του κ. Σαμαρά και των υπόλοιπων φωνών που ακούγονται γύρω από τα ζητήματα αυτά. Για τον κ. Σαμαρά θα πω ότι οι απόψεις του είναι σεβαστές. Θέλω να θυμίσω, ήταν τόσο πρωθυπουργός, ήταν άνθρωπος ο οποίος συναντήθηκε με τον κ. Ερντογάν, και επί διακυβέρνησης του κ. Σαμαρά και με υπουργό τον κ. Βενιζέλο γινόντουσαν και διερευνητικές επαφές. Απλά για να υπενθυμίσω λίγο τι συνέβαινε εκείνη την εποχή. Τώρα όμως αφήνω στην άκρη αυτό το θέμα. Διαπιστώνω ότι υπάρχουν πολλές εξαιρετικά ακραίες φωνές στην Ελλάδα από κόμματα τα οποία βρίσκονται στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας και από διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία περίπου κατηγορούν την κυβέρνηση, εμένα, τον Υπουργό Εξωτερικών, ότι είμαστε μειοδότες. Γιατί κάνουμε τι? Γιατί συζητούμε με την Τουρκία? Αναρωτιέμαι πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες όταν εμείς προστατεύαμε τα σύνορα της Ελλάδος στον Εύρο? Πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες όταν εμείς επεκτείναμε τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια στο Ιόνιο, όταν υπογράφαμε την αποκλειστική οικονομική ζώνη με την Αίγυπτο, δημιουργώντας κυριαρχικά δικαιώματα με τη βούλα, με τον νόμο? Πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες όταν αγοράζαμε τις Μπελαρά, τα Ραφάλ, όταν κάναμε την παραγγελία για τα F-35? Έχω μιλήσει και στο παρελθόν για πατριώτες της Φακής. Και εν πάση περιπτώσει σήμερα η Ελλάδα είναι σε θέση να συζητά με την Τουρκία πολιτισμένα, αλλά και σε μια θέση πολύ πιο ισχυρή από ό,τι ήταν το 2019. Και το συζητάμε δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε. Ούτε ξεπουλάμε, ούτε προδίδουμε κανέναν. Και η χώρα έχει πληρώσει πολύ ακριβά στην ιστορία της αυτήν την ακραία ρητορική, η οποία δεν υπηρετεί
τελικά τα εθνικά συμφέροντα και σίγουρα δεν κομίζει και καμία ουσιαστική εναλλακτική στο τραπέζι. Η Ελλάδα λοιπόν, και σε αυτό στηρίζω απόλυτα τον Υπουργό Εξωτερικών, θα εξακολουθεί να συνομιλεί με την Τουρκία όπως το έχουμε ήδη κάνει. Έχω συναντηθεί 6 φορές με τον κύριο Ερντογάν. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε συμφωνήσει, ότι είμαστε κοντά σε μια συμφωνία για τα ζητήματα των θαλασσίων ζωνών, ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα να διανύσουμε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Αλλά ήθελα έτσι να δώσω αυτή τη λίγο πιο εκτεταμένη απάντηση προς όλους αυτούς οι οποίοι θεωρούν τους εαυτούς τους πιο πατριώτες από ότι είμαστε όλοι εμείς. Υποψιάζομαι ότι σε μια πραγματική κρίση θα ήταν οι πρώτοι που θα βάζαν την ουρά στα σκέλια. Ξέρετε, υπάρχει σε εξέλιξη αυτή η διαδικασία που έχει επιλέξει η κυβέρνηση με την Τουρκία. Και υπάρχει η δήλωση, αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε. Υπάρχει η δήλωση του κυρίου Γεραπετρίτη που λέει, εγώ λέει θα τολμήσω, θα κάνω κάποιες κινήσεις για να αφήσω ειρήνη και ηρεμία στην περιοχή και ας χαρακτηριστώ μειοδότης. Αυτό τώρα είναι προαναγγελία εθνικής υποχώρησης, μειοδοσίας. Δεν μπορεί αυτό να μείνει αναπάντητο. Θα έπρεπε ο κύριος Μητσοτάκης να ανησυχεί εάν δεν αντιδρούσε η κοινωνία και τα κόμματα και η πολιτική αλλά και η ίδια η κοινωνία. Και όχι να ονομάζει όσους αντιδρούν, όσους μιλούν για μειοδοσία, μα δεν μιλούμε εμείς για μειοδοσία. Μίλησε ο κύριος Γεραπετρίτης και αν ήθελε να μην μιλάμε για μειοδοσία έπρεπε μετά από αυτήν την δήλωση Γεραπετρίτη να τον καλέσει και να τον πει φέρε την παραιτησή σου και τράβα σπίτι σου και γίνε ξανά καθηγητής. Όσο δεν το κάνει, είναι το λογικό και το υγιές να υπάρχουν αντιδράσεις και να λένε ή είστε μειοδότες ή πέστε μας τι εννοείτε όταν λέτε θα με λένε μειοδότη. Όταν όμως ο Έλληνας Πρωθυπουργός παρόλα αυτά, χωρίς να τον αποσύρει, καθιβρίζει ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας ονομάζοντας το πατριώτες της φακής ή θα το βάλουν στα πόδια αν γίνει κάτι, θα βάλουν την ουρά στα σκέλια αν γίνει κάτι, προσέξτε, συμπεριλαμβάνει και εμάς. Και εμείς δεν το βάλαμε στα σκέλια. Και σφαίρες φάγαμε από τους Τούρκους και το λυπάμαι που το λέω, αλλά τι να κάνουμε, δηλαδή να μπούμε στα τσουβάλια που μας τσουβαλιάζει ο Μητσοτάκης. Και το 1988, διοικητής ύλης στη Μυτιλήνη, έβαλα τους στρατιώτες μου, θα θυμούνται, κάποιοι βλέπουν και τις εκπομπές, σχεδόν τους όρκισα και ήμασταν αποφασισμένοι όλοι να πέσουμε μέχρι και ο τελευταίος εκεί. Ποιος βάζει την ουρά στα σκέλια? Πού το βρίσκει αυτό το θράσος και αυτήν την απίθμενη ατιμία που κάνει ο Πρωθυπουργός να χαρακτηρίζει όποιος αντιστέκεται και όποιος αντιδρά σε αυτό που ετοιμάζεται στο Αιγαίο ως πατριώτες της φακής και ότι θα το βάλουμε στην ουρά στα σκέλια. Και ποιος θα πολεμήσει, ο Γεραπετρίτης? Θα πολεμήσει ο Σκέρτσος? Ποιος άλλος έχει εκεί δίπλα του? Ή ο ίδιος ή τα παιδιά του θα πολεμήσουν? Ξέρετε ποιοι θα πολεμήσουν? Θα πολεμήσουν οι απλοί Έλληνες και αυτοί που καταέκλεψαν τον πλούτο του ελληνικού κράτους, επειδή τα έχουν και έξω, αυτοί θα βάλουν την ουρά στα σκέλια. Και είναι ντροπή να ακούγονται τέτοιες λέξεις. Ο Πρωθυπουργός είναι Πρωθυπουργός όλων των Ελλήνων. Είναι ντροπή να ακούγονται τέτοιες. Είναι βαθύτατη και βαρύτατη ατιμία. Αλλά μάλλον καταλαβαίνει ότι αυτό που πάει να κάνει θα έχει τεράστιες αντιδράσεις, ίσως να του στοιχήσει και ό,τι έχει κάνει μέχρι τώρα και γι' αυτό αντιδρά με αυτόν τον τρόπο. Έγραψε ένα κείμενο γι' αυτό. Για να δούμε λοιπόν πού πάει το πράγμα. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, ευρισκόμενος στις Βρυξέλλες και απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου για τις επικρίσεις που δέχεται η κυβέρνηση στο θέμα του συνεχιζόμενου διαλόγου με την Τουρκία, εξανέστη και απάντησε ως εξής. Διαπιστώνω ότι υπάρχουν πολλές εξαιρετικά ακραίες φωνές στην Ελλάδα από κόμματα τα οποία βρίσκονται στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, τα οποία περίπου κατηγορούν την κυβέρνηση, εμένα, τον Υπουργό Εξωτερικών, ότι είμαστε μειοδότες. Γιατί κάνουμε γιατί συζητάμε με την Τουρκία. Αναρωτιέμαι, πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες
όταν εμείς προστατεύαμε τα σύνορα της Ελλάδας στον Εύρο. Δηλαδή, συγγνώμη, έκανε το αυτονόητο. Πήγαν οι Τούρκοι να μπουν μέσα και τους σταμάτησε η αστυνομία. Δηλαδή, ποιο είναι το κανονικό? Να τους αφήναμε να περνάγανε και τώρα έκανε κάτι που δεν είναι κανονικό, είναι κάτι που πρέπει να το επενούμε και να το επικαλούμαστε και λέει που ήμασταν όλοι εμείς. Να σας πω κάτι. Ήταν εκεί και οι πολίτες και βοήθησαν. Εκεί ήμασταν λοιπόν. Οι απλοί Έλληνες πολίτες ήμασταν εκεί. Πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες όταν εμείς επεκτείναμε τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια στο Ιόνιο? Γιατί αυτό τι είναι? Είναι πατριωτισμός να δείχνεις ότι λαμβάνεις υπόψη το κάζους μπέλι και επεκτείνεις μόνο στο Ιόνιο? Γιατί στο Ιόνιο υπήρχε καμιά απειλή? Είναι αυτό δηλαδή κάτι για το οποίο μπορεί να υπερηφανεύεται? Μάλλον το αντίθετο, γιατί θα δείτε παρακάτω τι λέω γι' αυτό. Όταν υπογράφουμε την αποκλειστική οικονομική ζώνη με την Αίγυπτο, δημιουργώντας κυριαρχικά δικαιώματα με τη Βούλα, πώς πέραν του 28ου, γιατί τα αφήσαμε? Για να το πάρει η Τουρκία? Γιατί πήγε μέχρι, ξεχάσαμε το Καστελόριζο, τη Μεγίστη και τα λοιπά όλα εκεί, τη μισή Ρόδο βάλαμε μόνο και με μειωμένη επίρρεια κατά 10% της Κρήτης και κατά 20% της Ρόδου. Άρα και γι' αυτό θα είστε υπερήφανοι? Λες και υπέγραψα ΝΑΟΣ με την Κύπρο. Γιατί γι' αυτό θα μπορούσες να πεις, να, το έκανα, δεν το έκανα, ναι, το έκανα εγώ. Πού ήταν όλοι αυτοί οι υπερπατριώτες όταν αγοράζαμε μπελάρα τα Ραφάλ, όταν κάναμε την παραγγελία για τα F-35? Πάμε λοιπόν. Συνεχίζοντας, αναφέρθηκε σε πατριώτες της φακής και σε εκείνους που θεωρούν τους εαυτούς τους πιο πατριώτες από ό,τι είμαστε όλοι εμείς. Υποψιάζουμε ότι σε μια πραγματική κρίση θα ήταν οι πρώτοι που θα έβαζαν την ωρά στα σκέλια. Καλά, ποιος τα λέει αυτά? Δηλαδή, όταν ένας πολίτης ασκεί το δικαίωμα που του δίδεται ως πολίτης να ασκεί κριτική, να κάνει κριτική σε αυτά που βλέπει, γιατί δεν του αρέσουν. Αυτό από ποιος που τον κατατάσσει εκεί που λέει και ότι θα βάλουν την ωρά στα σκέλια? Τι είναι αυτά? Πριν από λίγο σας διάβασα την ποιότητα του Πελίτη και του Θοδωράκη, δύο πνευματικών ογκολήθων, και πάρτε τώρα εσείς ποιότητα ανθρώπου που κυβερνά την Ελλάδα. Ελάτε εδώ παρακάτω να δείτε τι του λέω. Καταρχάς, ο πρώτος που μίλησε για μειοδοσία είναι ο ίδιος ο κύριος Γεραπετρίτης, ο οποίος σε συνέντευξη στον Παύλο Τσίμα στο ραδιόφωνο του Sky είπε επιλέξει τα εξής: αν είναι να αφήσω μια μεγάλη παρακαταθήκη για τη χώρα μου, για τις επόμενες γενιές, να είναι η γειτονιά η οποία θα είναι ήρεμη, μια Ελλάδα της αυτοπεποίθησης, της σταθερότητας και της υπερηφάνειας, ας χαρακτηριστώ και μειοδότης. Ο ίδιος είπε για μειοδοσία. Άρα, αφού το είπε ο ίδιος, τι θα πει ο κόσμος? Δεν θα πει, γιατί λέτε ότι είστε μειοδότες? Άρα, όταν ο ίδιος υπουργός εξωτερικών είναι αυτός που προαναγγέλει μειοδοσία, τότε το περίεργο και το επικίνδυνο για τη χώρα θα ήταν να μην υπάρχουν οι φωνές που αντιδρούν στην επερχόμενη εθνική μειοδοσία. Ο εκνευρισμός και τα βέλη του κ. Μητσοτάκη μάλλον θα έπρεπε να στραφούν κατά εκείνου που προανήγγειλε τη μειοδοσία, υπό την προϋπόθεση ότι κάτι τέτοιο δεν έχει τύχει της έγκρισής του προηγουμένως. Αν έχει δώσει την άδειά του για τα πεπραγμένα ή τα σχεδιαζόμενα του κ. Γεραπετρίτη, τότε κρίτον του λαλήν το σιγάν. Πάμε παρακάτω. Όσο για τα επιτεύγματα που επικαλείται ο κύριος Πρωθυπουργός, τα 12 μίλια στο Ιόνιο όχι μόνο δεν μπορούν να θεωρούνται μια γενναία πατριωτική πράξη, αλλά μάλλον πράξη που ανοίγει το δρόμο για την απεμπόληση δικαιωμάτων στο Αιγαίο στο θέμα της επέκτασης των χωρικών υδάτων, αφού η τμηματική επέκταση αποτελεί απόδειξη ότι η Ελλάδα λαμβάνει υπόψη και στην πράξη το παράνομο κάζους μπέλι της Τουρκίας. Άλλωστε, αυτή είναι και η άποψη και της κυρίας Γαβουνέλη, Γενικής Διευθύντριας του ΕΛΙΑΜΕΠ και καθηγήτρια αστυνομική του ΕΚΠΑ, η οποία σε συνέντευξή της στην ΕΡΤ είπε: ακούστε, σήμερα τα χωρικά μας ύδατα στο Αιγαίο είναι στα 6 μίλια, στο Ιόνιο, δηλαδή από το ακροτήριο Τέναρο και δυτικότερα, είναι 12. Είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη το γεγονός ότι αποφασίσαμε μια στιγμή
ότι η χώρα δεν χρειάζεται να έχει ενιαίο εύρος εκεί αλήτιδα ζώνης και επομένως σπάσαμε αυτή τη διαφορά. 12 δυτικά, ανατολικά 6. Δηλαδή θεωρεί ότι είναι πράξη πατριωτική η κυρία Γαβουνέλη το γεγονός ότι σπάσαμε τη διαφορά και ότι δεχτήκαμε να μην έχουμε παντού 12 μίλια. Αυτό είναι που προετοιμάζουν λοιπόν. Μας το είπε η κυρία. Η κυρία μας το είπε. Άρα γιατί να μην εξανίσταται ο κόσμος? Πρέπει να σκέφτεται σαν και εσάς, κυρία Μητσοτάκη, που μας βάζεις, θα βάλουμε εμείς την ουρά στα σκέλια. Μπαροτοκαπνισμένη, μια ζωή στους αγώνες, θα βάλουμε εμείς την ουρά στα σκέλια και δεν θα τη βάλετε εσείς, οι οποίοι τι έχετε να επικαλεστείτε? Τι έχετε να επικαλεστείτε? Και πόσοι άλλοι δηλαδή, δεν μιλάω προσωπικά, και πόσοι άλλοι που έφαγαν τα βουνά επί δεκαετίες να κάνουν ασκήσεις στα χιόνια, στις βροχές, για να προετοιμάζουν την Ελλάδα να είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει την Τουρκία. Το βάλουν εμείς στα σκέλια. Και δεν θα το βάλουν οι Τζιφιόγκοι. Όσον αφορά την υπογραφή της συμφωνίας οριοθέτησης της ΑΟΣ με την Αίγυπτο, αυτή δεν έχει ξεχάσει μόνο το σύμπλεγμα της Μεγίστης, αλλά και τη μισή Ρόδο, αφήνοντας ορθά ανοιχτή την πόρτα στην Τουρκία και την Αίγυπτο να οριοθετήσουν μεταξύ τους ΑΟΣ πέραν του 28ου Μεσημβρινού, σε περιοχές που με βάση το διεθνές δίκαιο και το χάρτη της Σεβίλης έπρεπε να έχουν οριοθετηθεί μεταξύ Ελλάδας και Κυπριακής Δημοκρατίας. Πέραν αυτού, μόνοι μας αναγνωρίσαμε μειωμένη επήρεαση στην Κρήτη κατά 10%, την Κάσο και την Κάρπαθο και Ρόδο περίπου κατά 20%. Το γεγονός ότι δεν οριοθετήθηκε ΑΟΣ ανατολικότερα του 28ου Μεσημβρινού δίνει ζωτικό χώρο στην Τουρκία για να συνεχίσει τις παράνομες διεκδικήσεις της. Όσον αφορά τις παραγγελίες των οπλικών συστημάτων, αυτό είναι σωστή και επιβεβλημένη ενέργεια, αλλά όπλα χωρίς εθνικό σχέδιο και αποφασιστικότητα για υπεράσπιση των εθνικών δικαίων, της εθνικής κυριαρχίας και των κυριαρχικών δικαιωμάτων καταλήγουν να είναι πανάκριβα αγορασμένα παλιοσίδερα. Τέλος, να παραθέσουμε απόσπασμα της συνέντευξης που έδωσε χθες ο συνομιλητής του κυρίου Γεραπετρίτη, ο Χακάν Φιντάν, στο Haber Global, στην οποία συνέντευξη πέραν του ότι μιλά προσβλητικά για την Ελλάδα, λέει διάφορες ανοησίες, την έχω ολόκληρη, την άκουσα, καλά, και ανέβηκε η πίεσή μου φυσικά, διότι λέει η Ελλάδα στην ουσία είναι υπάρχει η εξωτερική πολιτική της Ελλάδας, λέει, με εξαίρεση ένα διάστημα που ασχολείται με τα Σκόπια, ασχολείται μόνο με την Τουρκία. Πανέξυπνος ο άνθρωπος. Δηλαδή, αν απειλείται η Ελλάδα, με ποιον πρέπει να ασχολείται? Με τη Φιλανδία? Μας μιλάει απαξιωτικά, ενώ εμείς είμαστε πλανητική δύναμη κτλ. Τέλος πάντων, ακούστε τι είπε. Λέει λοιπόν, πέραν το ότι μιλά προσβλητικά για την Ελλάδα, μας ενημερώνει ότι έχουν δοθεί εντολές στις τουρκικές ενόπλες δυνάμεις να είναι έτοιμες σε περίπτωση που η Ελλάδα προβεί σε προκλήσεις, όπως για παράδειγμα το θαλάσσιο πάρκο του Αιγαίου, το οποίο το περιορίσαμε πανικόβλητη στα χωρικά ύδατα των νησιών όταν μας μάλωσε η Τουρκία. Είδου λοιπόν τι είπε. Πώς μπορούμε να εξελίξουμε αυτή τη διαδικασία σε πρακτικές λύσεις με την Ελλάδα, λέει? Διότι υπάρχει ένα σύμπλεγμα προβλημάτων μεταξύ μας, δηλαδή οι θαλάσσιες περιοχές, οι εναερίες περιοχές, η υφαλοκρηπίδα, το πρόβλημα των μειονοτήτων, δηλαδή το πρόβλημα της τουρκικής μειονότητας, το πρόβλημα της μουσουλμανικής μειονότητας, υπάρχουν προβλήματα που αφορούν τη λατρεία εκεί, υπάρχουν προβλήματα που αφορούν το διορισμό του μουφτή, υπάρχουν προβλήματα που αφορούν την εκπαίδευση, υπάρχουν θέσεις που έχουν πάρει και οι δύο χώρες στην Κύπρο, υπάρχουν θέματα που αφορούν τη Μεσόγειο, θέματα που αφορούν το Αιγαίο. Ενώ υπάρχει ήδη ένας μεγάλος πόλεμος που γίνεται στον Εύξηνο Πόντο και αυτή η ηρεμία στο Αιγαίο είναι τόσο πολύτιμη, είναι ανάγκη να δράσουμε συνειδητά και υπεύθυνα. Αλλά όλοι γνωρίζουν ότι ο στρατός μας είναι έτοιμος να αποκρούσει οποιαδήποτε πρόκληση, όπως τα θαλάσσια πάρκα που τα πήραμε πίσω. Έχει λάβει ο στρατός σχετικές οδηγίες. Λέει, σε περίπτωση που κάνουν πίσω οι Έλληνες, αρχίστε. Αλλά η προτεραιότητά μας είναι πράγματι να προωθήσουμε τα συμφέροντά μας με διπλωματικό τρόπο. Λοιπόν, τι να πω τώρα, για πέστε μου. Τι να πω, πραγματικά λυπάμαι για την πατρίδα μας.
λυπάμαι για την πατρίδα μας, γιατί είχε τόσο μεγάλους άνδρες και γυναίκες που δύο σας ανέφερα πριν από λίγο, και φτάσαμε σε αυτή την κατάντια σήμερα. Και λέει και κάτι άλλο, είπε στη συνέντευξή του: έχω τονίσει πολλές φορές ο κ. Μητσοτάκης ότι έχει βελτιωθεί η συνεργασία μας με την Τουρκία στο επίπεδο του προσφυγικού μεταναστευτικού. Αυτό αφορά όμως την επιχειρησιακή διάσταση και την καλύτερη συνεργασία μεταξύ των κρατικών αρχών Ελλάδας και Τουρκίας, και κυρίως τη μεγαλύτερη συνεργασία με το λιμενικό. Όμως έχετε δίκιο να επισημαίνετε ότι οι επιστροφές στην Τουρκία δεν γίνονται και θα πρέπει να γίνουν, και προφανώς αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί. Το θίγουμε στην Τουρκία. Δεν είμαστε μόνο εμείς αυτοί που το θίγουμε, και πιστεύω ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να επιμείνουμε. Δηλαδή, την Τουρκία την πληρώσαμε με 10 δισεκατομμύρια, είχε υποχρέωση να παίρνει πίσω τους μετανάστες που έρχονται στην Ελλάδα και δεν εγκρίνεται το αίτημα για άσυλο, δεν έχει πάρει κανέναν και το περνάει έτσι, απαλά. Γιατί δεν καταγγέλει στην Τουρκία λοιπόν? Να πεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση βέτο, ούτε €1 στην Τουρκία αν δεν αρχίσει να τους παίρνει ξανά. Και ό,τι άλλο. Γιατί και ποια βελτίωση έχεις? Τώρα διαβάζω 70 ξανά στη Ρόδο, έχει γεμίσει η Ρόδος κάθε μέρα. Ποιος τους στέλνει αυτούς? Γιατί δεν καταγγέλει στην Τουρκία? Για να μην χαλάσει η σούπα αυτόν που ετοιμάζεται στο Αιγαίο τη μειοδοσία? Ο Λάζαρος Μαύρος έκανε ακτινογραφία την ακτινογραφία αυτών που συνέβησαν στη Νέα Υόρκη, στον 38ο όροφο, που λέει ότι των γραφείων του ΟΗΕ, στον 38ο όροφο του κτηρίου του ΟΗΕ. Λοιπόν, λέει: προκειμένου να εξαχθούν τα πλησιέστερα στην αλήθεια συμπεράσματα, θα πρέπει προφανώς να μην λησμονούνται τα ισχύοντα ως δεδομένα στην αποστολή του ΟΗΕ, του Γενικού Γραμματέα, στο Κυπριακό πρόβλημα, όπως αυτό επικαθορίστηκε εξαιτίας της τουρκικής εισβολής το 1974 και της συνεχιζόμενης κατοχής. Αυτά τα δεδομένα ορίζονται από τις περικύπρου αποφάσεις και τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Άρα δεν πρέπει να ξεφεύγει από αυτά ο Γενικός Γραμματέας. Για να δούμε λοιπόν τα αποτελέσματα. Πρώτον, και σημαντικότερο όλο τον άλλο στο λογαριασμό για τα πεπραγμένα της τριμερούς της παρελθούσας Τετάρτης, καταγράφεται το γεγονός ότι ενώ ο Τατάρ, εντολοδόχος της Τουρκίας κατακτητή, προσήλθε στο δείπνο προτάσσοντας, επιμένοντας ανυποχώρητα και απαιτώντας λύση δύο κρατών, η οποία αντιστρατεύεται, περιφρονεί και ακυρώνει τις αποφάσεις του ΟΗΕ, απήλθε από το δείπνο χωρίς καν να του υποθεί, ούτε καν να ανακοινωθεί από το Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, ότι αυτά που λέει βρίσκονται εκτός πλαισίου των Ηνωμένων Εθνών και ότι παραβιάζει τις περικύπρου αποφάσεις και τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Δεν είπε τίποτα. Πολιτική των αποστάσεων. Ο Τατάρ προσήλθε στο άτυπο δείπνο, επαναλαμβάνοντας την απέτηση να εισπράξει προκαταβολικά κυριαρχική ισότητα και ίσο διεθνές καθεστώς, το παράνομο ψευδοκράτος. Ως εκ τούτου, προϋπόθεση για την εκλιπαρούμενη επανέλευση των συνομιλιών, όχι πλέον δικοινοτικών αλλά διακρατικών, αυτό ήταν προϋπόθεση και δεν το έκανε και απήλθε χωρίς ένα ξεκάθαρο, σαφές και οριστικό όχι από τον οικοδεσπότη του 38ου ορόφου. Κέρδος και αυτό της Τουρκίας. Αυτό μπορεί να καταγραφεί στα τουρκικά κέρδη. Και η αντίστοιχη ελληνική ζημιά της τριμερούς συναισθίασης. Στο πλαίσιο πάντα των μέχρι πρότινος λεγόμενων διακοινωτικών διαδικασιών που γίνονται στον ΟΗΕ, οι οποίες συν τον χρόνο έπαψαν αθόρυβα να αποκαλούνται διακοινωτικές και προσδιορίζονται πλέον συνομιλίες των δύο πλευρών. Λεκτική και αυτή μετεξέλιξη προς όφελος της Τουρκίας. Στο ταμιευτήριο του πλήθους των προηγούμενων διαδοχικών τουρκικών διαπραγματευτικών κεκτημένων σε εισαγωγικά, προσθέθηκε τώρα και το δείπνο της μη άρνησης και μη απόρριψης από το Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ των απαιτήσεων Τατάρ, τις οποίες είχε κιόλας διαναλύσει αυτοπροσώπως ο Ερντογάν στις 24 Σεπτεμβρίου στην 79η Γενική Συνέλευση. Τα ίδια είπε.
Βασίμως αισθάνεται θοπευόμενη, ατιμόρυτη και ανεκτή η Τουρκία κατακτητής, με αυξανόμενη την αυτοπεποίθησή της, αφού έλαβε στο δείπνο του Γενικού Γραμματέα των ΗΕ, με συμμετέχουσα και την Κυπριακή Δημοκρατία, τη σιωπηρή άδεια του ΟΗΕ να απαιτεί κατ' ουσίαν την ακύρωση αυτών που έχει αποφασίσει ο ΟΗΕ. Τώρα, η Τουρκία προχωράει στη στρατηγική της φέτα να φτάσει στον τελικό στόχο που είναι ο εκτουρκισμός της Κύπρου. Πρώτα απέτησε επιτυχώς και κατόρθωσε να επιβάλλει από το 1977 στην Αθήνα και στη Λευκοσία την τουρκική απέτηση για διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Από το 1977 το απέτησε αυτό. Ύστερα την πρίκησε και με την πολιτική ισότητα. Εξίσωσης του ελληνικού 82% με το τουρκικό 18%. Και στο τρίτο στάδιο πέτυχε να την αναβαθμίσει σε δύο ίσου καθεστώτος συνιστώντα κράτη, πολιτείες, συνιδρυτικά κράτη, συνιδιοκτήτες ενός ομοσπονδιακού συνεταιρισμού με τη μία κυριαρχία εξίσου προερχομένη από Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Λοιπόν, λέει κι άλλα ο Λάζαρος, εν πάση περιπτώσει, εδώ προκύπτει το εξής τραγελαφικό. Λένε ότι η Αθήνα ήταν αυτή που πίεζε το Χριστοδουλίδη να επιμένει. Πήγαμε εκεί και γυρίσαμε. Οι Τούρκοι στο καλάθι έχουν κέρδη και εμείς στο καλάθι έχουμε ζημιές. Βγάλτε συμπεράσματα. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. «Ω, καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα μπίνετε να φέρω σας». «Καλώς έβρασας, Χάμπο, γιατί μεν πίσον έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον». Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. «Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίντς». «Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάν και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε». Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. «Όλαν, για μίσετεν και σοχωρίον έσουν φρέντον καπουτσίνων». Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. «Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε». Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά την Τουρκία, διάβασα και είδα την συνέντευξη του Χακάν Φιντάν, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Όπως επίσης διάβασα και μετέφρασα, έχω κάνει άρθρο, το δούμε ίσως αύριο, τις ανακοινώσεις, τις δηλώσεις 3 ανωτάτων Κούρδων αξιωματούχων του κουρδικού κινήματος, του απελευθερωτικού κινήματος, σε αυτά που μαγειρεύει ο Ερντογάν μαζί με τον Μπαξιλή και τον Φιντάν. Τι λέει ο Φιντάν? Θα γίνει ένας ευρύτερος πόλεμος και θα κινδυνεύσει και η ίδια η Τουρκία. Ποιος είναι ο κίνδυνος? Ο κίνδυνος είναι να, εάν καταλάβει μέρος και της Συρίας το Ισραήλ, τότε πλέον θα παγιωθεί το δεύτερο κουρδικό κράτος στη Συρία και υπάρχει πιθανότητα, αν επεκταθεί ο πόλεμος στο Ιράν, να έχουμε και ένα τρίτο κουρδικό κράτος στο Ιράν. Και τότε
θα έρθει η σειρά της Τουρκίας για τέταρτο κουρδικό κράτος. Η συλλογιστική αυτή δεν είναι δική μου, των Τούρκων είναι. Εντάξει. Έρχονται λοιπόν, και ποια είναι πλέον αυτό που επιδιώκει η Τουρκία. Τι είναι αυτό που επιδιώκει η Τουρκία? Επιδιώκει, επειδή στο Ιράν και στη Συρία κατοικούν περίπου 20 εκατομμύρια Κούρδοι. Τα υπόλοιπα 20 εκατομμύρια κατοικούν στην Τουρκία. Τι λέει λοιπόν η Τουρκία? Ποια είναι η στρατηγική της? Η στρατηγική της είναι να πετάξουν τίποτα ξεροκόμματα στους Κούρδους στην Τουρκία, να τους δώσουν κάποια δικαιώματα, τα οποία αύριο θα τα πάρουν, και έτσι να δημιουργήσουν το κέντρο βάρους του κουρδικού στην Τουρκία, για να ελέγξουν αυτοί τις εξελίξεις και όχι οι Αμερικανοί, οι Ισραηλοί και ποιος άλλος βρίσκεται από πίσω. Αυτό είναι το σχήμα που ετοιμάζουν, και αυτό το σχήμα το έχουν αντιληφθεί οι Κούρδοι από το όρο σκανδύλι που σας είπα. Είναι η Μπεσέ Χοζάτ, που είναι στην κεντρική ομάδα, μια γυναίκα δηλαδή του κουρδικού κινήματος. Είναι ο Μουράτ Καραγελάν, που μετεφράσαμε το βιβλίο του και το εκδώσαμε, η Ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν, και ο Μουσταφά Καροσού, το πολιτικό μυαλό, αν θέλετε, της οργάνωσης. Σημαντικότερο θέμα φυσικά του 24ωρου είναι η εξόντωση του Γιαγιά Σινουάρ. Σας είπα χθες ότι είδα κάποιες φωτογραφίες που έδειχναν τα δόντια του, είχε κάποια χαρακτηριστικά στην οδοντοστοιχεία του, αυτού από όταν ήταν σώος και αυτού που έδειχνε η φωτογραφία. Τελικά αποδείχθηκε και σας είπα ότι μοιάζουν. Αυτός πρέπει να είναι. Τελικά αποδείχθηκε, το δέχθηκε και η Χαμάς, ότι σκοτώθηκε, τον πήρε το Ισραήλ, τον μετέφερε σε μυστική τοποθεσία, δεν ξέρουμε πού θα τον θάψουν, κάπου τον εντόπισαν και διασταύρωσαν την πληροφορία που ενδεχομένως είχαν με ένα μικρό μη επανδρωμένο αεροσκάφος, ντρόν δηλαδή, που μπήκε μέσα. Μέσα στο δωμάτιο, ήταν σε ένα σπίτι, διαβάζω ότι περνούσε το 90% του χρόνου του στις σύραγγες και 10% έξω. Εκεί λοιπόν τον εντόπισαν, τον κτύπησαν, από ό,τι διαβάζω, και με ελεύθερος σκοπευτής, και στη συνέχεια και με κάποιο βλήμα μεγαλύτερο, πιθανόν με βλήμα από άρμα και όχι με το πυροβόλο, ίσως με το πολυβόλο του άρματος. Τώρα, έχουμε αντιδράσεις από όλο τον κόσμο, από τους συμμάχους και υποστηρικτές του Ισραήλ κυρίως. Θα τις διαβάσουμε. Είναι μια σημαντική εξέλιξη. Αυτό που διάβασα από τις δηλώσεις των Δυτικών είναι ότι αφού το ίδιο το Ισραήλ επικαλείτο μέχρι τώρα την αδιαλαξία του Σινουάρ για να προχωρήσει σε συμφωνία κατάπαυσης του πυρός και ανταλλαγής κρατουμένων, τώρα λοιπόν λέει που τον εξοντώσαμε, τώρα είναι ευκαιρία να ξεκινήσουμε. Εντάξει, θεωρώ ότι είναι και αυτό πολύ πρόωρο να το πει κανείς. Ποιος θα πάρει απόφαση για τη Χαμάς? Πρέπει να έχουμε νέα ηγεσία. Αν δούμε νέα ηγεσία, αν είναι όντως πιο διαλλακτική από τον Σινουάρ, μπορεί να υπάρχουν περιθώρια, αν δείξουν ότι θέλουν να πάμε σε κατάπαυση του πυρός, να πιεστεί και το Ισραήλ και να πάμε. Αυτά σε γενικές γραμμές. Για να δούμε λοιπόν τι λέει η ειδησιογραφία. Ο Γιαγιά Σινουάρ ήταν ένα ανυπέρβλητο εμπόδιο για την επίτευξη όλων αυτών των στόχων. Αυτό το εμπόδιο δεν υπάρχει πλέον, αλλά απομένει ακόμα πολλή δουλειά μπροστά μας. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του ο ίδιος ο Αμερικανός πρόεδρος, ο οποίος είπε ότι θα μιλήσει σύντομα με τον Νετανιάχου και άλλα ηγετικά στελέχη του Ισραήλ για να τους συγχαρεί, αλλά και για να συζητήσουν πώς θα επιστρέψουν οι όμεροι στις οικογένειές τους και πώς θα τερματιστεί μια και καλή αυτός ο πόλεμος που έχει προκαλέσει τόσο καταστροφή σε αθώους ανθρώπους. Μια πρόταση για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα και απελευθέρωση ομπήρων πρόκειται να καταθέσουν στο τραπέζι ΗΠΑ, σύμφωνα με τον εκπρόσωπο του State Department. Συγκεκριμένα ο Μάθιου Μίλερ δήλωσε ότι η πρόταση αυτή έρχεται μετά το θάνατο του Σινουάρ, καθώς το προηγούμενο διάστημα είχε αρνηθεί να διαπραγματευτεί.
ο Μίλλερ δήλωσε ότι η Ουάσιγκτον βλέπει μια ευκαιρία για τερματισμό του πολέμου. Τις τελευταίες εβδομάδες δεν υπήρξαν διαπραγματεύσεις για τον τερματισμό του πολέμου, γιατί ο Σινουάρ είχε αρνηθεί να διαπραγματευτεί. Αποδόθηκε δικαιοσύνη, είπε η Κάμαλα Χάρις, μιλώντας σε δημοσιογράφους στο Μιλγουόκι του Ουισκόνσιν. Ο Σινουάρ ήταν υπεύθυνος για το θάνατο χιλιάδων αθώων ανθρώπων, συμπεριλαμβανομένων των θυμάτων της 7ης Οκτωβρίου και των ομπήρων που σκοτώθηκαν στη Γάζα. Αυτή η στιγμή μας παρέχει μια ευκαιρία να τελειώσουμε επιτέλους τον πόλεμο στη Γάζα. Σήμερα μπορώ να πω ότι ελπίζω ότι οι οικογένειες των θυμάτων της Χαμάς θα νιώθουν ένα αίσθημα ανακούφισης. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω τι λέμε για το θέμα. Ο Ισραήλ Κάτς έδωσε ένα μήνυμα στον Ερντογάν. Γι' αυτό είπα ότι δεν πρέπει να κοιμάται ήσυχος ο Ερντογάν. Λοιπόν, έκανε μια ανάρτηση στέλνοντας μήνυμα στον Ερντογάν, λέγοντάς του δηλαδή. Απευθυνόμενος στον Τούρκο πρόεδρο, που έχει πολλές φορές εκφράσει τη στήριξή του στη Χαμάς, ο Κάντς τονίζει στην ανάρτησή του: πάρτε πίσω τον βιαστή και δολοφόνο φίλο σας Σινουάρ, ενώ τη συνοδεύει με μια φωτογραφία του δολοφονημένου αρχηγού της τρομοκρατικής οργάνωσης να κοίταται πάνω στα συντρίμμια στη Ράφα. Τι να πούμε τώρα. Έχουμε ένα μήνυμα της Ρωσίας στο Ισραήλ. Έχουμε επανειλημμένα προειδοποιήσει και θα συνεχίσουμε να προειδοποιούμε, να εφιστούμε την προσοχή στο Ισραήλ, να μην εξετάζει ακόμα και υποθετικά το ενδεχόμενο ενός πλήγματος στις ιρανικές πυρηνικές εγκαταστάσεις και τις πυρηνικές υποδομές, δήλωσε ο Υφυπουργός Εξωτερικών Ριαπκόφ σύμφωνα με το ΤΑΣ. Αυτό θα συνιστά μια καταστροφική εξέλιξη και μια πλήρη άρνηση όλων των υπαρχουσών αρχών στον τομέα της διασφάλισης της πυρηνικής ασφάλειας. Δεν κατέστη άμεσα σαφές με ποια μορφή η Μόσχα έστειλε αυτό το μήνυμα στο Ισραήλ. Χακάν Φιντάν, πρώην επικεφαλής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Τουρκίας και τώρα ΙΠΕΞ. Η περιοχή πρέπει να προετοιμαστεί για έναν πόλεμο μεταξύ του Ιράν και του Ισραήλ. Αυτός ο πόλεμος είναι πολύ κοντά. Τώρα, όπως μετέδωσε η κρατική τηλεόραση στο Ισραήλ, οι Ισραηλοί στρατιώτες έκαναν έφοδο προχθές Τετάρτη σε πολυόροφο κτίριο όπου εντόπισαν υπόγειες σύραγγες. Ήρθαν αντιμέτωποι με 4 μαχητές της Χεσβολάχ και ακολούθησε ανταλλαγή πυρών. Στη διάρκεια της μάχης σκοτώθηκαν 4 μαχητές της Χεσβολάχ και 5 Ισραηλοί στρατιώτες. Η Χεσβολάχ από την πλευρά της ανακοίνωσε ότι από την 1η Οκτωβρίου έχουν σκοτωθεί 45 Ισραηλοί στρατιώτες και πάνω από 500 τραυματίστηκαν. Ισχυρίζεται η Χεσβολάχ ότι ο Ισραηλινός στρατός έχασε 20 άρματα μάχης Μερκαβά, 4 στρατιωτικές μπουλντόζες, ένα τεθρακισμένο όχημα και 2 μη επανδρομένα αεροσκάφη Χερμές 450. Και η Χεσβολάχ επίσης είπε ότι εκτόξευσε βλήματα και μη επανδρομένα αεροσκάφη στην πόλη Σαφέντ σε συγκεντρώσεις Ισραηλινών στρατευμάτων. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Ο Λόιντ Όστιν, Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ της Αμερικής. Ο παγκόσμιος με αυτή την ανακοίνωση ο Ερντογάν πρέπει να πίνει πώς το λένε, βαλεριάνα, πώς το λένε αυτό ρε παιδιά, που είναι κάτι πιο δυνατό από τη μαντζουράνα. Θα σας εξηγήσω γιατί. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός εναντίον του Ισλαμικού κράτους, που δρά στην περιοχή με έδρα κυρίως στην Ιορδανία και χτυπάει τις ομάδες του Ισλαμικού κράτους, θα συνεχίζει να συνεργάζεται μεταξύ των εταίρων του που εστιάζουν στην άμυνα για την αντιμετώπιση κοινών προκλήσεων. Εταίροι δεν είναι μόνο οι χώρες, είναι και οι Κούρδοι της Συρίας. Γι' αυτό είπα ότι πάει για βαλεριάνα ο Ερντογάν. Είχα μια παραγωγική συνάντηση στο ΝΑΤΟ χθες με ορισμένα μέλη της Παγκόσμιας Συμμαχίας, όπου επιβεβαιώσαμε τη δέσμευσή μας να αντιμετωπίσουμε την απειλή του εξτρεμισμού στη Μέση Ανατολή και σε κάθε περιοχή του κόσμου. Εντάξει, συνεχίστε. Αυτό είναι που τρελαίνει την Τουρκία.
κορτσοπολέρικο ατόντο πολλά λαπάσμε από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε η πιτάξα μη πίτα και τα λίπος μη πίτα όλα το πως έφαγα και καλά συνήψα όλα το πως έφαγα και καλά συνήψα. Υπάρχει μια έκθεση για τη μυστική υπηρεσία των ΗΠΑ. Στη ΣΥΠΑ, μυστική υπηρεσία θεωρείται η υπηρεσία ασφάλειας υψηλών προσώπων. Αυτή είναι η Secret Service. Δεν έχει σχέση με υπηρεσία πληροφοριών δηλαδή. Και διαπιστώνουν ότι είναι 35 σελίδες εκτός από τα παραρτήματα, οι παρατηρήσεις, και διαπιστώνουν ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα στη λειτουργία της, στην αποτελεσματικότητά της, και όλα αυτά με αφορμή την απόπειρα που έγινε εναντίον του Τραμπ, απόπειρα δολοφονίας. Ο Τραμπ, και πάλι μιλώντας στον συνάδελφο YouTuber Patrick Pet David, επέριψε ευθύνες στον Ζελένσκι για τον πόλεμο στην Ρωσία. Είπε κακώς οδήγησε τα πράγματα. Λέει ο Τραμπ, ο Ζελένσκι, σε ένα σημείο που στην ουσία προκάλεσε την εισβολή της Ρωσίας. Τον χαρακτήρισε ως τον μεγαλύτερο πλασιέ της ιστορίας. Όποτε έρχεται εδώ, λέει, φεύγει, του δίνουμε 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Υπερβολή είναι αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μια σημαντική αποκάλυψη έκανε ο δημοσιογράφος Chris Rufo, ο οποίος αποκάλυψε ότι η Κάμαλα Χάρις διέπραξε λογοκλοπή επικών διαστάσεων για το βιβλίο της σχετικά με το έγκλημα και τη δικαιοσύνη, αφού ο διάσημος αυστριακός κυνηγός λογοκλοπής Dr. Stefan Weber διαπίστωσε ότι η Κάμαλα Χάρις διέπραξε λογοκλοπή τουλάχιστον 12 ενωτήτων του βιβλίου της για την ποινική δικαιοσύνη. Πήραν εργολαβία οι New York Times να πούνε, επειδή δεν έγινε και τίποτα. Φαίνεται πάντως ότι είναι ένα θέμα που, εάν έχουν τη δύναμη οι Ρεπουμπλικάνοι να νικήσουν το τείχος των δημοκρατικών μέσων μαζικής ενημέρωσης που ελέγχονται από τους δημοκρατικούς, τότε μπορεί να κάνει ζημιά στην Κάμαλα Χάρις. Λέει, διάβασα όλο το θέμα, ήταν μεγάλων διαστάσεων, σε 12 κεφάλαια. Νομίζω ότι έκανε λογοκλοπή χωρίς να αλλάξει κόμμα και χωρίς να αναφέρει πηγές. Είναι ο ορισμός λογοκλοπής. Αλλά το έκανε σε νεαρή ηλικία, ρε παιδιά, τώρα, εντάξει. Όλοι όταν είμαστε νέοι κάνουμε και κάτι για το οποίο μετανέωνουμε όταν μεγαλώνουμε. Ο Biden έφτασε στο Βερολίνο, συναντήθηκε με τον Σόλτς, εκεί έκαναν δηλώσεις και οι δύο. Οι δηλώσεις αφορούν και την Ουκρανία και την Μέση Ανατολή, και σε λίγο συναντώνται και με τον Μακρόν και με τον Στάρμερ. Ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν αρνήθηκε να αξιολογήσει δημοσίως το σχέδιο νίκης του Ζελένσκι. Η Γερμανία θα παραμείνει ο μεγαλύτερος προμηθευτής όπλων της Ευρώπης στο Κίεβο, αλλά δεν θα παραδώσει τον Τάουρους, είπε ο Σόλτς, και αρνήθηκε και αυτός να συζητήσει δημόσια το σχέδιο νίκης. Είπε, δεν δίνουμε τους Τάουρους, τα βλήματα αέρος εδάφους που πάνε μέχρι 500 χιλιόμετρα, για να καθώς φέρει, λέει, την ευθύνη να διασφαλίσει η Γερμανία ότι ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας δεν θα κλιμακωθεί σε πόλεμο μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ. Συνέντευξη του Ζελένσκι στους Financial Times. Βάλτε μας στο ΝΑΤΟ για να μπορέσει να τελειώσει ο πόλεμος. Αυτό είναι το ζουμί αυτό που είπε, αλλά άμα τη βάλει στο ΝΑΤΟ, τότε θα έχουμε πόλεμο Ρωσίας-ΝΑΤΟ, εκτός κι αν η Ρωσία φοβηθεί να χτυπήσει μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Η Ουκρανία ως το τέλος του έτους θα λάβει 6 F-16 από την Νορβηγία, ενώ παρέλαβε ήδη αριθμό τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης Μάρντερ από τη Γερμανία. Και η Νότια Κορέα, αλλά και ο ίδιος ο Ζελένσκι λέει ότι ήδη έρχονται
Βορειοκορεάτες να πολεμήσουν, που θα φτάσουν λέει, μέχρι τις 10.000 άτομα να πολεμήσουν στα μέτωπα της Ουκρανίας, διαψεύδεται. Αυτό που έχω ως πληροφορία είναι ότι υπάρχει συμφωνία να έρθει η ΜΟΜΑ, δηλαδή τάγματα μηχανικού για ανοικοδόμηση περιοχών που έχουν καταστραφεί από τον πόλεμο. Θα δούμε τι θα γίνει και ποιο είναι ο Πούτιν μίλησε σε επιχειρηματικό φόρουμ των BRICS και δήλωσε ότι η θετική πρόοδος όλων των χωρών μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω κοινής εργασίας. Οι BRICS δεν στρέφονται εναντίον κανενός. Οι BRICS κινούνται προς τη βιώσιμη ανάπτυξη και την ευημερία των χωρών και των λαών τους. Ξεπέρασαν τους G7 και το χάσμα θα συνεχίσει να αυξάνεται, είναι αναπόφευκτο εις βάρος των 7 πλουσιότερων χωρών του κόσμου. Οι χώρες BRICS κυριαρχούν στους κλάδους της οικονομίας χωρίς τους οποίους δεν είναι δυνατή η βιώσιμη ανάπτυξη. Μόσχα και Τεχεράνη θα υπογράψουν συμφωνίες συνεργασίας μετά τη Σύνοδο Κορυφής των BRICS, δήλωσε ο πρέσβης του Ιράν στη Μόσχα. Ο διπλωμάτης σημείωσε ότι η συμφωνία θα ήταν έτοιμη για υπογραφή στη Σύνοδο Κορυφής στο Καζάν. Αλλά ο Ρώσος ηγέτης και ο Ιρανός πρόεδρος συμφώνησαν στο Ασγαμπάτ που συναντήθηκαν προχθές ότι το έγγραφο θα υπογραφεί κατά τη διάρκεια μιας ξεχωριστής επίσκεψης. Έκανε κάποιες αναφορές ο Ζελένσκι ότι αφού δεν μας βάζετε στο ΝΑΤΟ θα κινηθούμε να αποκτήσουμε πυρηνικά όπλα. Δημιουργήθηκε μια μεγάλη φασαρία, έχουμε αντιδράσεις από τη Ρωσία, σοβαρές αντιδράσεις, και η Ρωσία ενέχει τη μαχητική ετοιμότητα μονάδας εξοπλισμένης με διυπηρωτικούς βαλιστικούς πυράβλους YARS στη Μόσχα. Κάνει ασκήσεις και αυτές συνδυάζονται και με αντίστοιχες πυρηνικές ασκήσεις που έκανε το ΝΑΤΟ, αλλά και είναι ένα μήνυμα στις κινήσεις που γίνονται για να δοθεί άδεια στην Ουκρανία να χρησιμοποιεί βλήματα μεγάλου βελληνικούς σε βάθος στο έδαφος της Ρωσίας. Και η Ρωσία λέει ότι κάτι τέτοιο πιθανόν να προκαλέσει τη χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι το πρώτο μέρος του δελτίου είναι διδακτικό για όλους μας. Όλοι χρειαζόμαστε αυτή την αναβάπτιση στο έργο μεγάλων πνευματικών ανθρώπων της πατρίδας μας. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Καλή νύχτα, να είστε όλους και όλοι καλά. Οι ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.